Κόπηκε από τον Σίμερ. Έρχεται ο Κατσουράνης και πάλι. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Ο Φωτάκης στη σέντρα, ο Σαμαράς, κεφαλιά, 1-0. Ναι. Πολύ ωραία προσπάθεια, πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Σαμαρά, ο οποίος όπως λέγαμε είχε καιρό να σκοράρει και να μετά από 13 μήνες ξαναβρίσκει τον δρόμο προς τα δίχτυα. Εξαιρετική προσπάθεια από τους Έλληνες παίκτες, η σέντρα από τον νεοσυνθέντα Φωτάκη και ο Σαμαράς με πάρα πολύ ωραία, απλή κεφαλιά, δεν ζορίστηκε πολύ. Ανοίγει το σκορ για την ελληνική ομάδα. Ξανά εδώ, η σέντρα του Φωτάκη, έρχεται ο Σαμαράς. Πάρα πολύ ωραία στην άλλη γωνία του Γκράτσεϊ, ο οποίος ακόμα δεν έχει κουμπίσει την μπάλα. Ο άνθρωπος που τον πήγε στο παιχνίδι και τρώει γκολ. Κακή μεταβίβαση. Αρνάουτοβιτς πολύ ωραία τον 1-2 με τον Φούξ. Και ο Φούξ έχει χώρο μπροστά του και μπαίνει και κάνει και το σουτ. Γκολ. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έκανε ο Τζόρβας και τι ζητάει τώρα αυτή τη στιγμή εκεί, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε ένα φοβερό γκολ από τον Φούξ, ο οποίος είχε χώρο μπροστά του, προχώρησε, έκανε το σουτ, δεν δίστασε. Ο Τζόρβας δεν μπορώ να καταλάβω τι έκανε, δεν πήδηξε καν, άλλαξε πορεία η μπάλα, δεν μπορώ να καταλάβω. Η ευθύνη πάντως δεν ανήκει στον Τζόρβα, είχε μείνει κενό από τον Βίντρα στο δεξιά άκρο της άμυνας, πρώτον. Ίσως και δεύτερον, δισταγμός από τον Παπασταθόπουλο. Εδώ έχει βγει ψηλά ο Βίντρα, αφήνει κενό το χώρο. Ο Αρναούτοβιτς περνάει την μπάλα στο Φούξ και αρκετός δισταγμός από τον Παπασταθόπουλο να πάει να πρεσάρει το σουτ του αρχηγού της Αυστρίας, που περνάει και καταλήγει στα δίχτυα, όπως είπες και νωρίτερα. Σε αυτή την ομάδα σκοράρουν κατά κόρον οι αμυντικοί. Σωστό. Άλλος ένας λοιπόν. Άλλος ένας. Το πρώτο του γκολ πάντως του Φούξ σε 36 παιχνίδια. Εσύ στο πόλο. Πάρα πολύ ωραίο κατέβασμα του Σαμαρά. Για να δούμε, Σαμαράς δεξιά, έρχεται ο Φωτάκης στο πλασέ, 2-1. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια, 1-2 ελληνική ομάδα. Μάλιστα. Απλό ποδόσφαιρο, σε μια αντεπίθεση με δύο κινήσεις, με δύο παλιές. Η Ελλάδα φτάνει και πάλι στον γκολ. Δεν το πιστεύουν σίγουρα οι Αυστριακοί αυτό που έχουν πάθει απόψε. Σίγουρο τελείωμα από τον Γιώργο Φωτάκη, αλλά παρακαλώ, κυρία, να δώσουμε όλο τον γκολ στον Γιώργο Σαμαρά, ακριβώς για αυτόν εδώ τον λόγο. Να σας διακόψω ένα λεπτό. Μαζεύει 4 γύρω του και του λέει του Φωτάκη, έλα παιδί μου, να μετέχεις και εσύ στη χαρά του σκοραρίσματος. Να σας διακόψω λίγο. Να μας διακόψει, Αλέξανδρε. Ήρθε στην άκρη του πάγκου ο Σάντος και έκανε νόημα στον Γιώργο Γεωργιάδη του Πανσεραϊκού να αλλάξει. Ναι. Ούτε στα πιο τρελά του όνειρα του πιτσιρικά, που κλήθηκε στην εθνική ομάδα, έπαιζε με τον Πανσεραϊκό, με τον Ολυμπιακό Φόρτο τη Δευτέρα το απόγευμα και τώρα κάνει ντεμπούτο στην εθνική ανδρών. Μάλιστα. Θα το ξανακάνει. Σουτ. Πιο δύσκολα αυτή τη φορά ο Γκράτσεϊ. Τρίτη φορά ο Καρακούνης απέναντι στον Γκράτσεϊ, επιχειρεί σουτ. Φετφατζίδης. Του πιάσε τώρα. Το μαγικό του πιάσε μέσα στην περιοχή. Νέο. Τρίπλα σουτ. Όχι. Κοντά στο 3 ο Γεωργιάδης, όχι. Σαμαράς. Δεν τελείωσε η φάση. Πήγαμε να κάνουμε το 1-3 εδώ. Πάλι με Φωτάκη, αλλά